Από τη Μυρτιά του Καπετάν Μιχάλη και τη Μικρασία, από τη μυρωδιά της ελιάς ως την αλμύρα της θάλασσας. Ο τόπος αυτός, τα υλικά της φτιάξης μου. Ηράκλειο, το σπίτι μου. Έμαθα να αξιολογούμε σκληρά και να αγωνίζομαι συνέχεια. Όραμά μου να βοηθάω τους συμπολίτες μου να βρουν το δικό τους μονοπάτι επιτυχίας. Πρότυπό μου η μινωική γυναίκα, ομορφιά, επαφή με τη φύση, το εμπόριο και τις τέχνες. Νοιάζομαι για την Κρήτη της ευημερίας και της ανάπτυξης. Χρέος μας να στηρίξουμε τον κτηνοτρόφο των ορεινών όγκων και τον αγρότη του κάμπου, τη γυναίκα, τη μητέρα, τους εργαζόμενους, τους επιχειρηματίες, τους αθλητές, όλους. Μεγαλύτερη διάκρισή μου η μητρότητα. Τα παιδιά μας είναι το μέλλον και το μέλλον κατακτάται. Στις 8 Οκτωβρίου στηρίξτε τη δική μου φρέσκια ματιά. Όλοι μαζί μπορούμε. Για τον τόπο μας. Την Κρήτη που αγαπάμε.